Θα ήθελα τώρα σε αυτό το σημείο να καλέσω τον Στέργιο τον Αράπογλου, τον γιατρό του ΕΣΥ και σπαρταθλητή, ο οποίος πριν από 3 μήνες διέσχισε ολόκληρη την Ελλάδα, πέρασε από τους περισσότερους μαρτυρικούς τόπους τρέχοντας σε ένα εγχείρημα ανεπανάληπτο, με προσωπικά έξοδα, με ανιδιοτέλεια, με αυταπάρνηση, για να μεταδώσει το μήνυμα για δικαιοσύνη και αποζημίωση. Στέργιο, σήμερα είναι εδώ με το ένα από τα 4 του παιδιά, το Δημήτρη που είναι 9 χρονών, και αυτά που λέει ο Στέργιος κοιτάζει να τα κάνει πράξη και στην οικογένειά του. Στις 23 Μαΐου του 2023, κατά την υλοποίηση του εγχειρήματος που είχε τίτλο «Στα ελληνικά ολοκαυτώματα» και διήρκησε 50 ημέρες, βρισκόμασταν στην Κρήτη για το δεύτερο σκέλος, να διανύσουμε 694 συνολικά χιλιόμετρα, διερχόμενοι από 41 συνολικά μνημεία ολοκαυτωμάτων. Στις 23 Μαΐου, την 10η από τις 12 συνολικά ημέρες που διήρκησε η διάσκεψη ολόκληρης της Κρήτης, το πρόγραμμα περιελάμβανε εκκίνηση από το μνημείο στον Αμυρά και διερχόμενοι από αρκετά μαρτυρικά χωριά, καταλήξαμε στην Ιεράπετρα. Στην αρχή της διαδρομής περάσαμε από το Κεφαλοβρύσι. Εκεί έγινε ένα από τα συγκινητικότερα βιώματα που συνέβησαν κατά την υλοποίηση του εγχειρήματος. Έγινε ένα τρισάγιο και φυσικά το προσκλητήριο των πεσόντων και είδα το πολύ όμορφο μνημείο που υπάρχει στο Κεφαλοβρύσι, όπου φυσικά είναι και τα ονόματα των 3 αδερφών Περβελάκη. Καθώς αναχώρησα για το επόμενο χωριό, κατευθυνόμενοι προς τη Σύμη τελικά, προσπαθούσα να αποσχολήσω το μυαλό μου με διάφορα θέματα. Είχε και πάρα πολύ έντονη βροχόπτωση εκείνη τη μέρα. Και με ένα παράδοξο τρόπο, δεν ξέρω γιατί, ακόμη δεν έχω απαντήσει σε αυτό το ερώτημα, στάθηκα στο τρίτο από τα αδερφάκια, στη μικρή Ευαγγελία. Ήταν ο Στυλιανός 15, η Μαρία 12 και η Ευαγγελία 8. Η μικρή Ευαγγελία, σκεφτόμουν ότι ο Στυλιανός μπορεί να ήταν στην προεφηβεία. Η Μαρία ήταν 12 ετών. Η Ευαγγελία όμως ήταν πολύ άγουρη ύπαρξη. Τι είχε διδαχτεί, κατά πόσο ήταν εκπαιδευμένη να αντιμετωπίσει αυτά τα κτήνη που στάθηκαν απέναντί της και πολύ περισσότερο με αυτό το δυνατό παγωμένο άνεμο που πάγωσε την ψυχούλα της, αισθανόμενη τον τρόμο, πώς άντεξε τα βασανιστήρια, τα απάνθρωπα αυτά πράγματα που τις έκαναν οι Ναζί. Και σκεφτόμουν τι είναι αυτό που δεν άφησε τη μικρή, τρυφερή Ευαγγελία να μην φανερώσει το πού βρισκόταν ο πατέρας της. Σήμερα που βρισκόμαστε εδώ, ομολογώ ότι δεν έχω απαντήσει σε αυτό το ερώτημα. Υποθέτω όμως, και αυτό θα ήθελα να καταθέσω σήμερα, ότι η μικρή, ειδικά η μικρή Ευαγγελία, δεν μαρτύρησε γιατί είχε πίστη και εμπιστοσύνη στους γονείς, στην οικογένειά της, σε αυτό το αδιόρατο νήμα που ενώνει τα μέλη μιας οικογένειας και κυρίως, ίσως, εάν μαρτύρησε τελευταία στη σειρά,
να είδε ότι και τα δυο τα μεγαλύτερα αδερφάκια της δεν μίλησαν. Θα ήθελα να συγκρατήσω κάτι. Όλοι αντιλαμβανόμαστε πόσο δύσκολος είναι ο αγώνας που δίνουμε και πολλοί μάλιστα μου λένε «Κύριε Αράπουλου, τι ελπίζετε, τι πιστεύετε ότι θα καταφέρουμε τώρα απέναντι στους Γερμανούς με όλα αυτά που λέτε, με τις διεκδικήσεις». Είναι δύσκολα, το ομολογώ. Αλλά ακόμα και όταν κάνουμε την αυτοκριτική μας και λέμε αν αξίζει να συνεχίσουμε τον αγώνα, και ειδικά όσο περνούν τα χρόνια και υπάρχει ο κίνδυνος του εκφυλισμού, που τα παιδιά απάντησαν αλλιώς με τις 391 ζωγραφιές τους, θα πρέπει να αναλογιζόμαστε ότι το ψυχικό σθένος το οποίο θα πρέπει να βρούμε μέσα μας για να συνεχίσουμε τον αγώνα μέχρι την τελική δικαίωση, ας μην το πούμε νίκη, είναι ένα τίποτα μπροστά στη δύναμη που έπραξε η μικρή Ευαγγελία. Και έχω μια φράση συνέχεια στο μυαλό μου, όταν κι εγώ, δεν θα σου πω ψέματα, αναλογίζουμε αν τελικά θα καταφέρουμε κάτι. Η φράση είναι, και αυτό μου δίνει δύναμη και θα μου δίνει εσαΐ, ότι η μικρή Ευαγγελία δεν μίλησε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καταλάβατε τώρα με ποιον άνθρωπο έχουμε να κάνουμε, με ποια ευαισθησία και με ποια επίγνωση του ρόλου του ως πατέρας, ως γιατρός, ως ενεργός πολίτης, ως δημοκράτης, μάχεται όλη του τη ζωή, υπηρετώντας τον άνθρωπο στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, στο Ιπποκράτιο Θεσσαλονίκης, αλλά και τρέχοντας, αφήνοντας την οικογένειά του να τρέξει όπου υπάρχει ανάγκη και κυρίως για να υποστηρίξει έναν ιερό σκοπό. Δικαίως ο Στέργιος ο Αράπογλου έχει μπει στην πρώτη γραμμή του αγώνα για μνήμη και δικαιοσύνη, δικαιοσύνη και αποζημίωση, και να θυμίσω την υπέροχη μαντινάδα του Γιώργη του Ραπτάκη με την οποία σε υποδεχτήκαμε στο Ηρώο Στέργιο. Δεν είναι, Δήμαρχε? Δεν είναι η μνήμη των νεκρών προγόνων μας σβησμένη και το αθώο αίμα τους δικαίωση προσμένη. Μια εξαιρετική μαντινάδα που συμπυκνώνει όλο το νόημα του αγώνα. Θέλω τέλος να πω και κάτι τελευταίο, για να μην σας κουράζω. Με συγκίνησε πάρα πολύ ο Στέργιος ο Αράπουλου, ο γιατρός. Πάρα πολύ. Και θέλω να τον ευχαριστήσω που είναι μαζί μας. Βλέπω στο πρόσωπό του έναν άλλο γιατρό που ξεκίνησε από την κερασίτσα της Αρκαδίας έναν άλλο μαραθωνοδρόμο, τον Γρηγόρη το Λαμπράκη. Αυτό που κάνει ο Στέργιος ο Αράπογλου είναι ίσως η πιο όμορφη εκδήλωση για να τιμήσουμε τα θύματα του ναζισμού στη χώρα μας. Και είμαι εξαιρετικά συγκινημένος που είναι εδώ και τον ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου. Φτάνουμε στην τελευταία βράβευση. Προλύανε το έδαφος ο Μανώλης και για την τελευταία βράβευση θα ζητήσω να έρθει η Πόπη Ηλιαδάκη, ο Αριστομένης Συγγελάκης και ο Αλέξανδρος Παπαδάκης. Ελάτε. Και ο Στέργιος ο Αράπογλου, για τον οποίο τόσα πολλά είπαμε, αλλά που τα σημαντικότερα τα είδατε με τα ίδια σας τα μάτια και καταλάβατε τι σημαίνει ανιδιοτέλεια, αυταπάρνηση, αφοσίωση σε ανώτερα ιδανικά. Ένας άνθρωπος που έχουμε πολύ ανάγκη το παράδειγμά του να εμπνεύσει τη νέα γενιά, ένας άνθρωπος που μπορεί
να οδηγήσει τη χώρα μας με ασφάλεια σε ένα καλύτερο μέλλον. Και να ζητήσω από τον Γιώργη το Ραπτάκη να κλείσει αυτή την ωραία εκδήλωση με την καινούργια μαντινάδα, όπως υποδεχτήκαμε το Στέργιο τον Αράπογλου πριν 3 μήνες στα Μοιρά. Έτσι να συνεχίσουμε σήμερα με μια νέα μαντινάδα που νομίζω ότι θα μας συγκινήσει όλους. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για τη μεγάλη τιμή. Ήθελα να πω πολλά, αλλά δεν μας έπαιρνε ο χρόνος, οπότε θα περιοριστώ. Τότε το Μάη, αν δεν κάνω λάθος, Μάη ήταν που είχε έρθει την πρώτη φορά, είχαμε πει ότι δεν είναι η μνήμη των νεκρών προγόνων μας σβησμένη και το αθώο αίμα τους δικαίωση προσβαίνει. Έτσι δεν είχαμε πει. Να πούμε τη συνέχεια. Μόνο θα μου επιτρέψετε, επειδή το μυαλό μου είναι λίγο, να βγάλω το χάκι. Ναι, το έχω και να το κακό. Δεν τα λέω όλα. Κληρονομιά, τη λευτεριά μας έχουν χαρίσει αυτοί που δεν θα αφήσουμε τη μνήμη τους να σβήσει. Μια κουβέντα για να προχωρήσουμε. Πώς το λέγαμε το μέρος που ήμασταν πριν? Μελιανά ή Αμπέλα? Αμπέλα. Ήρθε ο Γιώργης στα Αμπέλια που ήμασταν πριν και μας έδειξε το όνομα του παππού του, που δεν γνώρισε ποτέ, του Γιώργη του Ραπτάκη, ο οποίος ήταν 47 ετών. Και τα οστά του είναι εκεί. Ήταν συγκινημένος που ανέφερε στο μικρό Δημήτρη ότι δεν γνώρισε τον παππού του και εγώ με τη σειρά μου είμαι συγκινημένος που ο μικρός Δημήτρης, στο πρόσωπο του οποίου μπορείτε να σκεφτείτε οποιοδήποτε παιδί στην ηλικία του, ο μικρός Δημήτρης προσκύνησε τον τάφο που βρίσκονται τα οστά του Γιώργη του Ραπτάκη. Και αυτό απαντά στο γιατί παίρνουμε δύναμη να συνεχίσουμε μέχρι τέλους. Σας ευχαριστώ. Ο λόγος που καλέσαμε τους δύο προέδρους της Δαμάστας, της Ένωσης Θυμάτων και της Γιάννου και τον Αλέξανδρο τον Παπαδάκη είναι γιατί παίξαν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην οργάνωση της υποδοχής του Στέργιου του Αράπογλου στην Κρήτη, που του άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις, τέτοιες ώστε κάθε χρόνο να βρίσκει την αφορμή και να έρχεται εδώ μαζί με την οικογένειά του, γιατί είναι πλέον επίτιμος κριτικός, επίτιμος Γιαννίτης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.